Γεια σας και καλώς ήρθατε στο review slash unboxing μου από τον Intel Pentium G3258, τον καινούργιο επεξεργαστή της Intel, τον ξεκλείδωτο καινούργιο επεξεργαστή της Intel που έρχεται στην τιμή των 72€. Έχουμε ένα καινούργιο κτίνος σε εισαγωγικά από την Intel. Ας αφήσουμε για την ώρα εδώ και ας κοιτάξουμε το κτί. Η Intel έβγαλε αυτόν τον επεξεργαστή για να γιορτάσει τα 20 χρόνια anniversary από τον τελευταίο Pentium, το Pentium 4 Interpentium Desktop Processors. Είναι το chip, το socket, το LGA1050, είναι συμβατός με όλα τα socket μέχρι το Z97, μέχρι τα chipset, μέχρι το Z97 chipset. Κάνει πάρα πολύ καλό overclock, αναλόγως άμα το έχετε και την καλή ψύχτρα. Μια καλή ψύχτρα που έχει μια υδρόψυξη, μια είναι των 240M, η μια Corsair H100i, η Corsair H110i, η GTX τις καινούριες. Πάρα πολύ καλός επεξεργαστής. Έχει 2 cores, 2 threads, έχει Intel HD Graphics, έχει Smart Catch Technology, Integrated Memory Controller, supports 2-channel DDR3 memory, δηλαδή διπλού καναλιού μνήμη. Έχει 3 χρόνια warranty. Αυτά από εκεί, τι άλλο μπορούμε να διαβάσουμε. Είναι χρονισμένο στα 3,2 GHz, έχει 3 MB cache και είναι και το socket LGA1050, αλλά μπορείτε να το δείτε. Το κλασικό κουτί της Intel, δεν έχει τίποτα άλλο απ' έξω γύρω, θα το κοιτάξουμε και μέσα παίζουν οι οδηγίες, για να βγάλουμε και τις οδηγίες να δούμε τι λένε. Παραπέρα το κουτί, Intel Pentium Processor, κλασικά από πίσω εδώ έχει το στικεράκι. Intel Pentium, πολύ ωραία. Και κάπου έχει installation guide NATO, πώς μπορείτε να εγκαταστήσετε τον επεξεργαστή. Θα το δούμε και αυτό μαζί, γιατί σύντομα έρχεται όπως είπα και σε ένα προηγούμενο μου βίντεο, η SSLI Crite από την MSI, η Z97, πολύ ωραία μητρικούλα που θα πάει ο εξεργαστάκος εδώ και οι μνήμες που έκανα review στο προηγούμενο βίντεο, η Kingston HyperX Fury. Ας αφήσουμε τώρα πέρα τα χαρτιά και το κουτί και ας μπούμε στο ψητό. Εδώ βλέπουμε την κλασική Intel Stock ψύκτρα, πολύ ωραία. Εντάξει, για τη δουλειά που τη θέλω. Εντάξει, για αρχικά εδώ βλέπουμε την θερμοαγώγημη πάστα. Αυτή είναι εδώ, δεν πρέπει να την ακουμπήσετε, είναι ήδη τοποθετημένη στην ψύκτρα. Αν την ακουμπήσετε πρέπει οπωσδήποτε να την καθαρίσετε και να να ξαναβάλετε thermal paste, αλλιώς δεν θα έχετε την καλύτερη δυνατή ψήξη του επεξεργαστή σας. Εδώ είναι το τετράπινο καλώδιο που θα συνδεθεί στη μητρική και κλασική ψύκτρα από την Intel. Βάλουμε και αυτή στην άκρη και ερχόμαστε τώρα στο main πράγμα που θέλουμε, το κουτάκι της Intel. Και εδώ είναι επεξεργαστάκος, ο Intel Pentium G3258. Για να τον ανοίξουμε προσεκτικά, πιάνοντας τον μόνο από τις γωνίες. Εδώ, μόνο από τις γωνίες. Εδώ βλέπουμε πάρα πολλά πινάκια, τα οποία δεν πρέπει να αγγίξουμε, γιατί έχουν κάποια λάδια, κάποια λιπαρά τα χέρια μας, και αν ακουμπήσουμε τα πινάκια μπορεί να μην κάνει καλή επαφή με τα πινάκια μέσα στη μητρική. Και εδώ από πάνω έχουμε τα γνωστά που λέει Intel Pentium G3258, clocked 3,2 GHz και Costa Rica, made in Costa Rica δηλαδή. Εδώ έχουμε το χαρακτηριστικό βελάκι που πρέπει να μπει και στο χαρακτηριστικό βελάκι της μητρικής. Σχετικά μικρός επεξεργαστής. Αν το βάλετε δίπλα σε έναν Pentium, το παλιό του Pentium 4,
Κάπου είχα ένα Pentium 4. Πού είναι? Αχ, δεν είναι εδώ, πρέπει να είναι αλλού. Πρέπει να είναι κάτω. Θα δείτε ότι οι διαφορές δεν είναι πολύ μεγάλες, είναι σχεδόν ίδια τα chips. 20 χρόνια μετά. Θα το ξαναβάλουμε μέσα στο κουτί του, γιατί είναι καλό να τον κρατάμε μέσα στο κουτάκι του. Εδώ. Και αυτό ήταν το review μου για τον Intel Pentium G3258 και το unboxing. Γενικά ένας πάρα πολύ καλός entry level επεξεργαστής από την Intel. Και γιατί τον έβγαλε αυτό η Intel? Πρώτον, για να γιορτάσει τα 20 χρόνια από τον Pentium, τον 4. Και δεύτερον, γιατί είναι ένας Haswell ή unlocked επεξεργαστής. Όταν λέμε unlocked, οι περισσότεροι καταλαβαίνουν ότι μπορούμε να το κάνουμε overclock, να τον φτάσουμε σε πολύ υψηλές ταχύτητες. Έχω δει μερικούς που τον φτάνουν με υδρόψυξη στα 4,7-4,8 σταθερών. Και δίνει η Intel αυτό το προτέρημα σε αυτόν εδώ τον επεξεργαστή και έρχεται μόλις τα 72 ευρώ αυτός ο επεξεργαστής και είναι ξεκλείδωτος. Οπότε φαντάζεστε πόσο μπορούμε να τραβήξουμε μέσα από αυτόν εδώ τον επεξεργαστή, πόσο performance μπορούμε να βγάλουμε. Τι άλλο έχω να πω? Ότι είχα διαβάσει σε κάποια forums, θα τα δω και μόνος μου μόλις έρθει η μητρική μου η Crite. Θα τα κάνω και μόνο μου benchmark. Είχα διαβάσει ότι στα 4,2 GHz με 4,3 GHz με τη stock ψύκτρα ήταν affordable οι θερμοκρασίες και μπορούσε να τα απεξέλθει ο επεξεργαστής σε τέτοιο overclock στα 4,2. Αναλόγως και τη μητρική έχετε τώρα. Εγώ βεβαίως η Crite που έχω παραγγείλει είναι Zen 97 chipset. Αλλά άμα έχετε π.χ. παραδείγματος χάρη παλιότερες H81, παλιότερα chipsets όπως H81, BM5, κάτι τέτοια τέλος πάντων που δεν υποστηρίζουν overclock, τώρα με τις καινούργιες γενιές και τα BIOS update όπως τα λένε, μπορείτε να φλασάρετε ένα στικάκι σας και να τα περάσετε στη μητρική και να κάνετε ένα BIOS update έτσι ώστε να υποστηρίζει το overclock η μητρική σας. Αλλά δεν θα το... εντάξει, το προτείνω, αλλά άμα δεν είναι μια καλή μητρική, δηλαδή με καλό VRM, με καλές ψύκτρες στο VRM, δεν μπορείτε να το σηκώσετε ψηλά αυτό εδώ τον επεξεργαστή. Βεβαίως, το τελευταίο που ήθελα να πω είναι ότι αυτός εδώ ο επεξεργαστής έχει πάρα πολύ λίγη θερμική έξοδο. Δηλαδή είμαστε στα 85W νομίζω TDP. Δεν το θυμάμαι ακριβώς, αλλά έχει πάρα πολύ λίγη θερμική έξοδο. Να δω να το γράφει εδώ πίσω. Όχι, δεν το γράφει δυστυχώς, αλλά έχει πάρα πολύ λίγη θερμοκρασία. Δηλαδή μπορείτε άνετα να του κάνετε overclock και με τη stock ψύκτρα και να πάρετε πολύ καλό και αρκετό performance από το chip αυτό εδώ. Αυτό ήταν το unboxing flash review μου από τον Intel Pentium G3258. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, αν δεν σας άρεσε κάντε ένα dislike. Αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι, να μου πείτε κάτι τι έπρεπε να προσέξω, κάντε ένα comment από κάτω. Και αν θέλετε να δείτε και τα άλλα βίντεο μου, να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και θα συνεχίσω να ανεβάζω βίντεο. Έρχεται και τα benchmarks όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο με την Crite. Έρχονται και πολλές δοκιμές, πολλά stress test θα του κάνουμε και overclock να δούμε πόσο φτάνει με τη stock. Και αυτά, ευχαριστώ που ήρθατε σε αυτό το βίντεο, μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.